Σας καλωσορίζουμε στο ταξίδι μας. Μόλις απογειωθήκαμε από το Ελευθέριος Βενιζέλος με προορισμό την όμορφη μεσαιωνική Τσεχία. Από την Πράγα θα ξεκινήσει η περιπέτειά μας στα βάθη του χρόνου και των μυστηρίων. Θα φιλοξενηθούμε για λίγες μέρες στην όμορφη Πράγα και στην Τσεχία, προκειμένου να γνωρίσουμε τους θρύλους και τα μυστήρια αυτού του υπέροχου τόπου. Γνωρίσαμε καταπληκτικές ιστορίες και φανταστικούς ανθρώπους, οι οποίοι μας βοήθησαν στην περιήγησή μας στα μυστήρια της μεσαιωνικής αυτής χώρας. Ακούσαμε φανταστικές ιστορίες για τους μύθους της Πράγας και τη λεωγραφική Τσεχία γενικότερα. Μύθοι και θρύλοι που άφησαν ανεξίτηλο το στίγμα τους στη χώρα μέχρι και σήμερα. Η πρώτη μας επίσκεψη θα είναι στο κάστρο Κόρς, περίπου 15 χιλιόμετρα από το κέντρο της Πράγας, στην ευρύτερη περιοχή της κεντρικής Βοημίας της Τσεχικής Δημοκρατίας. Έξω από το κάστρο μας περίμενε ο διάσημος Τσέχος ερευνητής και συγγραφέας Ότομαρ Ντβόρζακ με τους συνεργάτες του. Ο κύριος Ντβόρζακ, πρέπει να τονίσουμε ότι έχει ένα αρίθμητα βιβλία στο ενεργητικό του γύρω από την τσεχική λαογραφία και ιστορία. Το 1228 ένα φρούριο χτίστηκε πάνω σε ένα βράχο από βασάλτη και δίπλα σε ένα ποτάμι μιας βαλτόδους περιοχής. Αργότερα, κατά το 1359, τροποποιήθηκε σε γοτθικό κάστρο από τον Φραγκίσεκ Ροκιτσάνσκι, έναν ευγενή άρχοντα της παλιάς πόλης της Πράγας. Αργότερα, το κάστρο εμπλουτίστηκε με ένα μεταγενέστερο γοτθικό ρυθμό αρχιτεκτονικής από τους άρχοντες του Ντονίν. Κατά τη διάρκεια της κυριαρχίας του βασιλείου των Μπορζίτας από το Μαρτινίτσε, κατά το 1518, το κάστρο μετατράπηκε σε κατοικία αναγεννησιακού ρυθμού πλέον. Κατά τη διάρκεια του 30ετή πολέμου, το κάστρο υπέστη σοβαρές ζημιές και αποκαταστάθηκε πια σε στυλ μπαρόκ. Το κάστρο υπέστη τροποποιήσεις και επεκτάθηκε τόσο κατά το δεύτερο μισό του 15ου αιώνα, αλλά και του 17ου αιώνα από τους Ιησουίτες. Μετά την αποχώρηση του τάγματος των Ιησουητών, το κάστρο Κόρς εγκαταλείφθηκε κατά τα τέλη του 18ου αιώνα και σιγά σιγά άρχισε η φθορά του με το πέρασμα του χρόνου, μέχρι να αποκτήσει τη σημερινή του μορφή. Εξαιτίας της τοποθεσίας του κάστρου σε συνδυασμό με τη μορφολογία της ευρύτερης περιοχής, το κάστρο αναφέρεται στην τσεχική λαογραφία σαν ένας κοιμόμενος δράκος πάνω στη φωλιά του στο βράχο. Οι πρώτες ιστορικές αναφορές για το κάστρο ξεκινάνε πίσω στο 1227, όπου ο πρώτος βασιλιάς της Τσεχίας, Przemysl Otakar ο πρώτος, το αναφέρει στη ιδιοκτησία της Μονής του Αγίου Γεωργίου του κάστρου της Πράγας. Εκεί στη βάση του ψηλότερου πύργου του κάστρου ιδρύθηκε ένα μικρό εκκλησάκι γοτθικού ρυθμού οκταγωνικού σχήματος. Μετά το θάνατο του βασιλιά Βάτσλαβ το 1419 υπήρξαν αναταραχές στην Τσεχία. Τότε εμφανίστηκε μια αίρεση, οι Χουσίτες, οι οποίοι προσπάθησαν να πάρουν την εξουσία κάνοντας ταυτόχρονα πλιάτσικο στις εκκλησίες και στα μοναστήρια. Έτσι και το κάστρο Κόρς δεν γλίτωσε από τη μανία των αιρετικών. Με το πέρας του 30ετή πολέμου, το κάστρο και το χωριουδάκι γύρω από αυτό έμεινε στα ερείπια. Με τον ερχομό των Ιησουητών κατά το 17ο αιώνα, όπου ήταν και τελευταίοι ιδιοκτήτες για περίπου 80 χρόνια, το κάστρο ανακατασκευάστηκε. Οι Ιησουίτες, κατά τη διάρκεια παραμονής στο κάστρο, πέρα από τα κατασκευαστικά έργα, ανασχολήθηκαν και στο ψάξιμο θησαυρών στις κατακόβες του κάστρου. Μάλιστα, χρησιμοποίησαν σκλάβους και αιχμαλώτους από τον πόλεμο στο σκάψιμο, όπου και τους θανατώνανε προκειμένου να μην αποκαλύψουν τα μυστικά του κάστρου. Όταν οι Ιησουίτες αποχώρησαν το 1773, η αποδόμηση του κάστρου άρχισε με τη συμβολή του χρόνου, του σκληρού καιρού στην κεντρική Ευρώπη, αλλά και των χωρικών, όπου πέραν υλικά από το κάστρο για να οικοδομήσουν τις κατοικίες τους. Η περιοχή του Οκόρς, πέρα των ιστορικών γεγονότων, είναι σημαντική εξαιτίας των αρχαιολογικών ευρημάτων. Το Οκόρς ανήκει στην ευρύτερη περιοχή ανάπτυξης του πολιτισμού των Ουνετίσε, ένας πολιτισμός που χρονολογείται πίσω στο 2300 με 1600 π.Χ. στην εποχή του Χαλκού. Η περιοχή περικλεί μέρος της σημερινής Τσεχίας, Σλοβακίας, Γερμανίας και Πολωνίας. Ένα από τα σημαντικότερα ευρήματα του πολιτισμού των Ουνετίσε είναι ο δίσκος της Νέμπρα,
Ένας χάλκινος δίσκος που απεικονίζει τα δύο ηλιοστάσια και τον αστερισμό των Πλειάδων. Αυτό είναι δείγμα ότι ο πολιτισμός αυτός είχε έντονο το θρησκευτικό στοιχείο και προχωρούσε και σε παγανιστικές τελετές. Στο σημείο αυτό θα συναντήσουμε τον οικοδεσπότη μας στα μυστήρια του κάστρου, κύριο Ότομαρ Ντβόρζακ. Na hradě Okoři světla už nehoří, kdo by neznal tu populární trumpskou píseň. V tuto roční dobu už opravdu nenajdeme na hradě jediné světélko. Brána je zamčená, je dávno po sezóně a hrad spí, ponořen do snů o své dávné slávě. Právě tahle doba je ale nejvhodnější k tomu, abychom se pokusili poodhalit jeho skrytá tajemství. Ano, toto jsou zbytky presbytéria, čili oltářního prostoru gotické kaple. Tato kaple je starší než celý hrad, původně prý stála volně na skále. Stavitelé však kapli doslova zazdili do nitra věže. Patrně potřebovali opevnit nejvyšší bod skály, ale netroufli si překážející kapli zbourat ani stěhovat jinam. Ale důvody mohou být ještě mnohem hlubší. Vnímaví lidé tady cítí velmi mocnou, povznášející energii. Nejtypičtějším symbolem Okoře je mohutná hranolová věž, největší stavba tohoto typu v celých Čechách. Ta věž však skrývá jedno tajemství. Uprostřed jejího strohého hranolu je vestavěn šestihran. Jako by se tu hrála nějaká podivná hra mystické geometrie. Pojďme se na tu zvláštnost podívat zblízka. Připadá mi zvláštní, že po zrušení kaple za josefínských reforem v roce 1787 nejenže začal hrad velmi rychle chátrat, neboť jeho zdi narušili hledači pokladů, ale dokonce, že velká věž po úderu blesku šikmo pukla a její západní část se zřítila, zatímco ta východní nad oltářním prostorem zůstala stát. Jako by ji držela nějaká tajemná síla. Překvapivé informace jsem objevil v archivu Rostockého muzea, v zápiscích zdejšího učitele Karla Procházky, jenž na sklonku 19. století zaznamenal vyprávění okořských pamětníků. Mimo jiné píše, že v hradní kapli poškozené za 30leté války nechali jezuité opravit a 29. července 1675 byla tato kaple znovu slavnostně vysvěcena. Těsně před otevřením kaple pro veřejnost však došlo k neobvyklé události. Procházka o tom píše. Nějaké 12leté děvče, které na večer venku na předhradí pobíhalo, zaslechlo zevnitř velebné zpěvy. A když šlo blíž, spatřilo v okně kaple seděti půvabnou dívku, zahalenou v červené říze. Děvče běželo zděšeně domů, vyprávělo zážitek rodičům a vedlo k hradu matku. Ale tam nebyl nikdo. Všude ticho a kaple zamčená. Děvčátko však trvalo na svém a prstíkem místo označovalo, kde červená paní seděla. O tom, kdo byl tím zjevením, koluje různý výklad v chaloupkách okořských. Červené šaty jako oblečení přízraku
jsou velmi neobvyklé. Z hradů známe typickou bílou paní, která vlastně zosobňuje pramáti rodu a zvěstuje členům rodu smrt, protože bílá barva byla kdysi barvou smuteční a vyjadřovala věčný spánek pod sněhem, nicotu, prázdnotu. Bývala i černá paní, což je naopak zase zhmotnění temné matky země. Ale červená, to je velmi zvláštní. Někteří soudí, že by mohlo jít o symbol svaté Máši Magdalény, již byla původně hradní kaple zasvěcena a celé zjevení se navíc událo v předvečer jejího svátku. Přesto se zdá, že tato bytost, Máši Magdaléna, která bývala považována za nevěstku, aby se tím vyjádřilo její sexuální spojení se silami krve, čili vlastně životodárnou červenou barvu, což už je zajímavá stopa. Vypráví se, že jakási dívka byla prý kdysi uvězněna ve věži Okořského hradu pro zdánlivou nepočestnost. Aby dokázala svou nevinu, sněla ze své hlavy panenský věneček a vyhodila ho na skálu pod věží. Věneček ku podivu na holé skále zakořenil a vyrostl z něj nádherný keš planých růží, rudých jako krev. Poutníci, kteří se chodívali modlit do kaple Máří Magdalény nahoře ve věži, se u něj vždy zastavovali s hlubokou úctou, neboť ho považovali za znamení božího zázraku. Bylo jim nepochopitelné, jak se takový keš, který dvakrát do roka obsypal květy, může udržet na tak vyprahlé holé skále. Také se říká, že to tajemné zjevení mohl být duch nešťastné panny Juliány, dcery hradního kastelána, kterou její otec v záchvatu zuřivého vzteku zabil, když se dozvěděl, že jeho dcera miluje prostého mlynáře z Podhradí. Vznikla taky na to téma velmi známá jarmareční píseň Vnislav a Juliána. Ovšem můžeme hledat i materialistické vysvětlení a představovat si, že třeba do uzavřené kaple ještě před jejím vysvěcením kdo si vstoupil nějakou tajnou chodbou nebo neznámým utajeným vchodem, aby tam vykonal nějaký rituál, nějaký tajemný obřad. Ale to ještě zdaleka nebylo všechno. Když jsme se vrátili z Okořské kaple sem dolů k ohništi, tak jsme tady slavnostně pálili figurínu čarodějnice. Vymysleli jsme takový psychologicko-magický rituál, kdy účastníci oslavy napsali na papírky to, čeho se chtějí zbavit. A potom jsme to zavěsili na tu figurínu. Přesně tak a spálili jsme to spolu s ní, ale co se nestalo? Ve chvíli, kdy jsem jako pronesl takovou magickou průpovídku a hodil tu figurínu do ohně, tak samozřejmě vyšlehl vysoký plamen. No, nic zvláštního jsme si nevšimli, ovšem pozorné oko fotoaparátu zachytilo tu jedinou vteřinu, kdy ten plamen dostal pozoruhodný tvar. Takové čarodějnice. No, vysloveně. Postavy, každý, kdo tu fotku viděl, říkal, to je nějaká dívka. Buď upalovaná čarodějnice, anebo nějaké zjevení, které v tom červeném plameni nám chce něco říct. Možná ta červená paní. Kdo ví, jestli to nebyla ta červená paní z hradu Okoře. Τώρα θα αναφερθούμε σε ένα περιστατικό που έλαβε χώρα πριν από το έτος 1773 και βρίσκεται σε γραπτά του δεύτερου μισού του 19ου αιώνα, στα χρονικά του Στέφεν Φράνσις Λάβομιρ Κοπενσκέχο, στους θησαυρούς αρχαιότητας και στους τοπικούς μύθους που είναι αποθηκευμένα στα κεντρικά αρχεία του Οκόρς. Το περιστατικό αναφέρει τα εξής. Μια ομάδα ανδρών, ψάχνοντας για θησαυρό, μπήκαν στους σκοτεινούς διαδρόμους μέσα στο βράχο κάτω από το κάστρο. Μπαίνοντας σε μία αίθουσα, αντίκρισαν ένα σωρό χρυσών νομισμάτων που λαμπύριζαν
και ξαφνικά κάτω από μια καμάρα εμφανίστηκε ένα τεράστιο κατάμαυρο σκυλί με φλογερά μάτια και ματοβαμμένα δόντια. Καθόταν ακίνητο και τους κοίταζε, σαν ένα σκοτεινό άγαλμα από την κόλαση. Ήτανε όμως ολοζώντανο. Ο Τρόγιανο Μιλωνάς ράντισε μαγιασμό το κυνηγόσκυλο της κόλασης και τότε ο Κοσμήτορας Τούμα από το Χωρομιερζίτσε άρχισε να τρέχει σε μια διπλανή αίθουσα. Εκεί υψώθηκε ένα μεταλλικό πλέγμα από το έδαφος μέχρι την οροφή και από πίσω ήρθε φωτιά που τους έκαιγε την ψυχή και τα χέρια. Προσευχηθήκανε για λύτρωση και τελικά σιωπή. Ήταν φυλακισμένες ψυχές που απελευθερώθηκαν και χαθήκανε σαν ένα απλό αεράκι που φύσηξε. Μετά τις πληροφορίες που μαζέψαμε, πλέον αγωνιούσαμε για την νυχτερινή έρευνα που θα ακολουθούσε. Η όψη του κάστρου Σκοτάδι ήταν κάτι παραπάνω από επιβλητική. Αντικρίζοντας από μακριά ακόμα τη μεγαλοπρέπεια του κάστρου και καθώς πλησιάζαμε στη φωλιά του κοιμόμενου δράκου, οι θρύλοι του μέρους ξεπηδούσαν στο μυαλό μας, καθώς το κόκκινο φως που έλουζε το κάστρο μας δημιουργούσε ένα μείγμα συναισθημάτων, δέους, φόβου και αδειμονίας για την έρευνα που θα ξεκινούσε. Πώς είναι το τάντι? So, det riecht so. Τι τουνέλι εννοώ? Kokosnuss ist noch pořádně. Jo. Jo, takhle si teď to dát. Η ομάδα, αφού εισχώρησε στο εσωτερικό του κάστρου, θα ξεκινήσει την πρώτη της συνεδρία στο δυτικό μέρος που βρίσκεται το δώμα. If there is something or somebody here, can contact throughout devices. We have response. Can you do that again, please? You saw the lights? How long you are here? Few years? If you are a long time here, make the lights go on again. If you are 100 years or more. Do you have a name? You live in this castle? Make the lights blink. If yes, blink the lights. How old are you? More than 100 years old? Less? Do you have a name? If I speak Greek, you will understand me? Have you seen
Juliana here. Have you seen the dog with the smoking teeth? Στο σημείο αυτό, καθώς ο Χάρης πραγματοποιεί τη συνεδρία, η Βεντούλα που κρατάει την κάμερα νιώθει μια παρουσία να τους παρακολουθεί και γυρνάει συναίσθητα μαζί με την κάμερα. Στη συνέχεια ακούγεται ο Χάρης να λέει ότι υπήρξε ένδειξη στο EMF. You see the light? Have you seen Maria Magdalene? They say she was here also. Σχεδόν άμεσα μετά την ερώτηση του Χάρη για τη Μαρία Μαγδαληνή, ένα κομμάτι σοβά αποκολλήθηκε από το ταβάνι και έπεσε με δύναμη πάνω στη Βεντούλα. Have you seen the Jesuits? They were living here in the castle? There is a treasure here in the castle? Have you been in the tunnels under the castle? You are a man? Or you are a woman? Or nothing? Στο σημείο αυτό, η ομάδα αποφασίζει να συνεχίσει μια συνεδρία με Spirit Box. Είναι κανείς εδώ μαζί μας? Γιατί τα δίνει λίγος νάμα? Is someone here with us? Can you see us? Μας βλέπεις? Αν μας βλέπεις, πες τα ονόματά μας. If you can see us, you can say our names. Are we here alone? Είμαστε μόνοι μας εδώ. Συμμετούσαμε. Μπορείς να μας δεις?
Είσαι άντρας ή γυναίκα? Σεσμούς, nebo žena? Nebo nic? Πόσοι είμαστε εδώ? How many we are here? Η πρώτη απόπειρα με Spirit Box ήταν αποτυχημένη, αφού δεν πήραμε καμία απάντηση. Έτσι λοιπόν η ομάδα αποφασίζει να αλλάξει στόχο και να μεταφερθεί προς το κεντρικό πύργο του κάστρου. Εκεί θα επιχειρήσει μια καινούρια συνεδρία. Chceš, aby jsme zkoušeli tady? Tady, no. Nebo klidně. Tady. Bacha, jsou tam hřebiky. Vidíš? To tady můžeme takhle, ne? Dobře. Je tady někdo s náma? Víc nachles. Je tady někdo s náma? Jsme tady sami? Jsi muž nebo žena? Kolik nás je tady? Chcete s náma komunikovat? Skrz přístroje, skrz mikrofony. Pouze a jenom skrz mikrofony. Jak se jmenujete? Jak dlouho tady jste? Nepřišli jsme vás rušit. Nevadíme. Jestli chcete komunikovat, použijte naše přístroje. Είστε εδώ μαζί μας? Αν μας βλέπετε, κάντε το μηχάνημα αυτό να αναβοσβήσει. Κάντε τα λαμπάκια του να ανάψουνε. Make the lights. Turn on the lights if you are here with us. We are not here to disturb you. Only to record your presence if you are here. Η ομάδα αποφάσισε να τερματίσει συνεδρία εφόσον δεν υπήρχε πλέον καμία απάντηση μετά από τόση ώρα. Η ομάδα αποφασίζει να μεταφερθεί στο βορειοανατολικό μέρος του κάστρου, εκεί που βρισκόταν παλιά το εκκλησάκι κάτω από τον ψηλό πύργο. Ready? Ready.
Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας που θέλει να επικοινωνήσει? Αν ναι, μπορεί να το κάνει μέσω των συσκευών αυτών και μόνο. Στο σημείο αυτό ένα σχετικό φαινόμενο καταγράφηκε από το μικρόφωνο της Wide Spectrum κάμερας και όχι από το EVP Recorder. I can feel something, like a cold air, around my hands. Něco φωκά, να μου ρούτσε, κόπερνια σουντένι. Έχεις όνομα? Σας έχουν σκοτώσει εδώ οι Σουίτες? Είσαι ο φύλακας του κάστρου αυτού? Pode, please. Αν υπάρχει κάτι εδώ στο χώρο μαζί μας, μπορεί να πλησιάσει το μηχάνημα αυτό κάτω. Και αυτό θα ανάψει, θα δηλώσει την παρουσία σου. Δεν υπήρχε καμία ανταπόκριση στις συσκευές μας. Έτσι λοιπόν η ομάδα αποφάσισε να γυρίσει πίσω στο δυτικό μέρος του κάστρου, εκεί που είναι το δώμα. Dobry. Πισαμόχλη, πότκι. Η ομάδα, επιστρέφοντας στο δώμα στο δυτικό μέρος του κάστρου, αποφάσισε να πραγματοποιήσει μια συνεδρία με K2. Αν είσαι εδώ μαζί μας, μπορείς να αφήσεις αυτό που θες να μας πεις, το μήνυμά σου, στις συσκευές που κρατάω στο χέρι μου ή που είναι ακουμπισμένες κάτω. Εσύ ήσουν αυτός που άναψε τα λαμπάκια? Αν ναι, ξανακάντο. Μπορείς να πάρεις ενέργεια από τις συσκευές μας
και να μας αφήσεις ένα σημάδι ότι είσαι εδώ μαζί μας. Ή μπορείς να μιλήσεις στις συσκευές αυτές. Μας βλέπεις? Αν ναι, άναψε τα λαμπάκια, πλησίασε τις συσκευές. Αν σε ενοχλούμε, σε ενοχλούμε. Αν είσαι γυναίκα, άναψε τη συσκευή. Είσαι η Ουλιάνα. Θέλεις να φύγουμε από εδώ? Αν θέλεις κάτι να πεις, μπορείς να μιλήσεις είτε στη συσκευή που κρατάω στο χέρι μου, είτε στη μικρή που είναι στο σκαλοπάτι. Εγγύς. Μετά την απάντηση της Βεντούλα και καθώς ο Χάρης γυρνάει την κάμερα προς το EMF, ένα ηχητικό φαινόμενο καταγράφεται από το μικρόφωνο της Wide Spectrum κάμερα. Εγγύς. Se tady s náma? Jestli ano, můžeš používat přístroj přede mnou, nebo tu kameru, co držím v ruce. Ano. Můžeš používat energie o ten první stroj, že stojí, a nechat tvou zprávu, co chceš říct, na ten druhý, co leží dolů. Η ομάδα σταμάτησε να παίρνει απαντήσεις στο σημείο αυτό. Έτσι λοιπόν θα αλλάξει στρατηγική. Η ομάδα θα επιστρέψει στο κεντρικό πριγίσκο για μια καινούργια συνεδρία, μήπως και αυτή τη φορά μπορείς να έχει κάποια καταγραφή. Если се стади с nama, можеш приблизить ten stroj tady, co ukážu v ruce, a nechat tu zprávu tady, na ten druhý. Αν είσαι εδώ μαζί μας, πλησίασε τις συσκευές αυτές που έχω μπροστά μου και άφησε το μήνυμά σου. Είναι κανείς εδώ μαζί μας?
Αν ναι, χρησιμοποίησε τις συσκευές μας και μόνο και δήλωσέ μας την παρουσία σου. Η ιστορία λέει εδώ για έναν κρυμμένο θησαυρό. Είναι αλήθεια? Υπάρχει λαβύρινθος κάτω από το κάστρο? Έχουν πεθάνει πολλοί εδώ πέρα? Από τη στιγμή που δεν είχαμε αλληλεπίδραση με το K2, η ομάδα συνεχίζει συνεδρία με Spirit Box. Υπάρχει κανείς εδώ μαζί μας? Είναι στο χώρο αυτό εδώ κανείς? Μας βλέπεις? Μπορείς να πεις το όνομά μου? Πόσοι μένετε εδώ πέρα στο κάστρο? How many you live here in this castle? Το κάστρο εδώ πέρα έχει τίποτα μυστικά πολλά? Are there any big secrets in this castle? Και πάλι δεν υπήρχε καμία ανταπόκριση στο Spirit Box. Έτσι η ομάδα αλλάζει στόχο και στρατηγική. Η ομάδα θα συνεχίσει στο τούνελ μπροστά κάτω από το παρεκκλήσι στο ψηλό πύργο του κάστρου. Κατά την περιήγησή μας στο κάστρο τραβώντας φωτογραφίες, προσέξαμε κάτι ενδιαφέρον. Σε μία από τις φωτογραφίες φαίνεται σαν κάτι να φωτίζει την είσοδο στις κατακόμβες. Ίσως να είναι και μια μορφή που διαφαίνεται ένα παιχνίδι παρηδολίας. Αλλά το φως και μόνο στην είσοδο άξιζε τον κόπο να αφιερώσουμε χρόνο για μια συνεδρία. Πρέπει να τονίσουμε ότι αυτές οι φωτογραφίες τραβήχθηκαν με ελάχιστα δευτερόλεπτα διαφορά μεταξύ τους. Δεν μετά. No tak gdzie? Co? Υπάρχει κάτι εδώ στο χώρο αυτό. Αν υπάρχει κάτι, πλησίασε το μηχάνημα εδώ και δήλωσε την παρουσία σου. Μπορείς να χρησιμοποιήσεις τις συσκευές που έχω στα χέρια μου
και να αφήσεις το μήνυμά σου. Να πεις ό,τι θέλεις. Ή να κάνεις τα λαμπάκια να ανάψουν να δηλώσει την παρουσία σου. Λέμε το νου. Víš, tak počkej, jdu podobně. Ale jenom kousek. Vidíte to vidět, jako to je slepý. Jo, je to zadělaný, tak. Slepý a... Jo, to je zavalený. I školabovaný tam něco, no. A. Nějaký šutry. Jo, to je zavalený. Pozor, pozor. No, nebudeme riskovat nic, no. Η ομάδα αποφασίζει να γυρίσει πάλι στο δώμα, αφού στο σημείο αυτό είχαν τις περισσότερες αλληλεπιδράσεις μέχρι τώρα. Týká se to některé z pověstí o hradu. Chceš s námi komunikovat? Můžeš s náma komunikovat skrz tyhle přístroje, které držím. Jsi Juliana? Můžeš nás vidět? Chceš, abychom odešli? Jsi krasina? Jsi červená paní z věže? Jsi ochránce hradu? Kolik vás tady je? Můžete říct naše jméno? Moje nebo mého kolegy? Στο σημείο αυτό που η Βεντούλα ρωτάει αν μπορεί να πει τα ονόματά μας, το ίδιο recorder πιάνει μια φωνή που διαφαίνεται να λέει την τσέχικη λέξη Ρουζέκ. Να πούμε ότι η λέξη Ρουζέκ σημαίνει Έλληνας. Můžete říct naše jméno? Moje nebo mého kolegy? Můžete říct naše jméno? Moje nebo mého kolegy? Můžete říct naše jméno? Moje nebo mého kolegy? Chcete s náma komunikovat? Jestli ano, tak rozsvíťte světlo v mé levé ruce. Μετά την συνεδρία EMF, συνεχίζουμε με μια συνεδρία Spirit Box. Je tady někdo s námi? Nachlas atsiske. Co? Víc nachlas. Je tady někdo s námi? Chcete někdo s námi komunikovat?
Můžete tak učinit skrz naše přístroje, které držím v ruce. Řekneš nám své jméno? Je vás tady víc? Kolik vás tady je? Jsi muž nebo žena? Nebo nic? Jsi Juliana? Jsi Krasina? Και πάλι το Spirit Box δεν έδωσε καμία απάντηση. Έτσι η ομάδα μεταφέρεται στο βορειοανατολικό μέρος για καινούργια συνεδρία Spirit Box. Jak dlouho se staví? Hodně dlouho. Otravujete? Se ενοχλώ μήπως? Θέλεις να φύγω? Να σταματήσω και να φύγω? Πώς είστε εδώ πέρα? Είστε πολλά άτομα. Πόσο χρονών είστε? Πέρασε από το μέρος αυτό η Μαρία Μαγδαληνή? Υπήρχε θησαυρός στο μέρος αυτό? Οι Σουίτες σκότωσαν πολύ κόσμο. Εδώ κάτω στα μπουντρούμια. Υπάρχουν εδώ πέρα παγανιστικές οντότητες? Η κούραση έχει καταβάλει την ομάδα. Επιστρέφουμε στο δώμα για μία τελευταία συνεδρία. Σε ενοχλούμε. Θέλεις να φύγουμε?
Αν σε ενοχλούμε, άναψε τα λαμπάκια εδώ και θα σταματήσουμε. Θα φύγουμε. Τσοπάκα. Pardon. Co stalo? Nic? Kašlu. Nic. Αν με ακούς και σε ενοχλούμε, άναψέ τα λαμπάκια εδώ και θα φύγουμε. Θα σταματήσουμε. Μη φοβάσαι. Χρησιμοποιήστε τις συσκευές εδώ και θα σταματήσουμε. Σε ευχαριστώ πολύ. Σταματάμε. Η περιήγηση στις κατακόμβες δεν μας αποκάλυψε τα μυστικά του κάστρου. Η παραμονή μας στο χώρο μας δημιούργησε ερωτηματικά για την ιστορία του μέρους και την πραγματικότητα γύρω από τους θρύλους. Η εμπειρία της έρευνας στο κάστρο μας έδωσε μια δυνατή γεύση από τους θρύλους και τα μυστήρια που κρύβει η μεσαιωνική Τσεχία. Εμείς θα συνεχίσουμε το ταξίδι μας βορειοδυτικότερα. Ευχαριστούμε.